είναι αυτό πάνω ρε, για το full damage άμα πες. Ω, Ήτανε. Ανέβα μία να έχω και διπλό proof μετά. πώς πον. Ναι, όλο spawn, όλα ευθεία spawn είναι. Τραβάω. Είναι δύο. Αμετζή ρε. Ρε! Και οι δύο ήταν hacker. Θέλω να δω το deathmatch, θα γίνει. Εντάξει ρε, με 5 HP τον άψε. Γάτε το προηγούμενο, αυτόν εδώ που είναι ο ATGC, Ωραία, αυτόν, ωραία. ο άλλος παίζει να μην έχει hack, αλλά αυτός ο ATCG έχει σίγουρο. Δηλαδή εμένα εγώ ήμουνα μέχρι... Τι έγινε? Ρε εσύ εμένα έχει... Κάμε record και το deathmatch, Έχει reach hack ρε. Έχει και reach hack. Θα κάνετε report. Κοίτα δύο hacks, κοίτα τα Κοίτα, βλέπεις. κοίτα. Ω Μιτζή ρε, κοίτα εδώ ρε.